μιλήσω με τον πρόεδρο, με τον Χρήβο Μωρίδη, ο οποίος ήταν μέσα στα γραφεία και μιλούσε. Περίμενα έξω εκεί που είναι στα γραφεία οι υπάλληλοι της ΠΑΕ και στο τηλεφωνικό κέντρο. Στη συνέχεια βγήκε ο Άγγελος Ιωαννίδης, ο διευθυντής της ΠΑΕ Ηρακλής. Κατεβήκαμε κάτω, είπε ότι δεν θα κάνει δηλώσεις ο κύριος Χρήβος Μωρίδης. Μάλιστα έφερε και γλυκά κεράσματα από τον Χρήβο Μωρίδη. Ήταν ταρτάκια, ταρτάκια και εκλεράκια και κοκ. Νομίζω ότι πολύ ευχάριστα για να δροσίσει, να γλυκάνει τους εκπροσώπους του τύπου. Γιώργο, επειδή ένας Γιώργος είμαι εγώ, ένας Γιώργος εσύ, και επειδή είπες κοκ τώρα, ξέρω ότι το κοκ είναι μεγάλη αδυναμία ενός τρίτου Γιώργου, που θα το βάλουμε μαζί στη γραμμή, τον Γιώργο του Γεωργίου. Γιώργο, καλησπέρα. Καταρχάς θα χαιρετήσω τον Γιώργο. Καλησπέρα Γιώργο. Όπου Γιώργος και μάλαμα, ναι. Λοιπόν, θα πω κάτι για κοκ. Με κάρβουνο και η ΠΑΕ Ηρακλής δηλαδή. Δεν ξέρω και είναι κάρβουνο, είναι άνθρακες, περιμένουμε. Λοιπόν, να πω το τι έγινε. Αφού μίλησε με τους συναδέλφους κάτω εκεί ο Άγγελος Ιωαννίδης, στη συνέχεια εγώ ανέβηκα επάνω γιατί είχε υπερβολική ζέστη γύρω στους 38 βαθμούς και περίμενε υπομονετικά επάνω. Εάν η επόμενη κίνηση μας έλεγε ότι παιδιά, αλλά από τον ίδιο ήθελα να μιλήσω με τον ίδιο, ήθελε να το ρωτήσω εάν θα μιλήσει ή όχι, και αν ο ίδιος έλεγε ότι παιδιά δεν θέλω να μιλήσω, τότε θα έφευγα. Στη συνέχεια ήρθε και ο φωτορεπόρτερ επάνω για να καλύψει οπτικά το θέμα. Κάλεσα μετά τον Άγγελο Ιωαννίδη να μεταβιβάσει το αίτημα που ήθελα. Το μεταβίβασε ο Άγγελος Ιωαννίδης και αμέσως έγινε πράξη. Πήγα μέσα εκεί στο γραφείο του Προέδρου, όπου βρίσκονταν μέσα και ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς, ενώ νωρίτερα ο Χρήβος Μωρίδης είχε μιλήσει με τον Γρηγόρη Βανάρα και πιο νωρίτερα με τον Άγγελο Ιωαννίδη. Παράδειγμα να σας πω ότι είχε και τις δύο βαλίτσες που είχε με τα ρούχα γιατί θα μείνει σήμερα σε ξενοδοχείο της περιοχής αεροδρομίου, ενώ θα στείλει μια υπάλληλο της εταιρείας, εκτός δεν ξέρω αν πάει και κάποιος πρόσωπος, για την κλήρωση που θα γίνει στην Κρήτη την Πέμπτη. Και επειδή είναι πολλά θέματα ήταν ανοιχτά και γι' αυτό το λόγο αυτά τα έμαθα επειδή βρισκόμουν εκεί μπροστά και ήταν θέμα που άκουγα, διότι ήταν δυνατά που μιλούσαν οι άνθρωποι. Υπήρχαν θέματα μπροστά και έπρεπε να λυθούν σε χρόνο το τέλος. Αυτό ακριβώς. Το θέμα ήταν ότι αφού έγινε η διαδικασία αυτή, έβγαλε ο φωτογράφος τις απαιτούμενες φωτογραφίες. Επειδή γνωρίζω τον κύριο Μωρίδη από τα πολλά ρεπορτάζ στο Λεκανοπέδιο της Αθήνας, τότε που πήγαινε στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας για να παρακολουθήσει παιχνίδια του Παναθηναϊκού, αλλά και με τον Εθνικό που κάλυψα δύο παιχνίδια. Το τελευταίο παιχνίδι ήταν με τον Αγροτικό Αστέρα, όταν από τη μία πλευρά καθόταν ο Αγροτικό Αστέρα εθνικός, από τη μία πλευρά καθόταν ο κύριος Πυρούνιας και από την άλλη ο κύριος Μωρίδης. Τον γνώριζα τον κύριο Μωρίδη, όπου όταν τον είπα σας παρακαλώ πολύ, αφού βγάλουμε τις απαιτούμενες φωτογραφίες, μπορείτε σας παρακαλώ να κάνετε μία δήλωση στη δημόσια τηλεόραση. Κοντοστάθηκε και στη συνέχεια λέει εντάξει να μιλήσω. Και μίλησε, είπε μεταξύ άλλων ότι του αρέσει να κολυμπάει στα δύσκολα, ότι ο Ηρακλής ανήκει στο λαό του και ότι ο κόσμος αυτός κράτησε την ομάδα του Ηρακλή. Δεν θα ξεχάσει, είπε, ότι οι φίλοι του Ηρακλή που περνούσαν το ποτάμι για να πάνε στο γήπεδο της Ξάνθης για να βοηθήσουν την ομάδα, και μεταξύ άλλων ακόμη ότι θα κάνει τα δύνατα δυνατά με τον δικό του τρόπο να φέρει τον Ηρακλή στον δρόμο των επιτυχιών, τονίζοντας παράλληλα ότι ο Ηρακλής θέλει γύρω στα 10 προβλήματα να λυθούν γρήγορα, άμεσα, για να βαδίσει στον δρόμο των επιτυχιών, και ότι δεν είναι ο Ηρακλής Μωρίδης, ο Ηρακλής είναι όλοι αυτοί που ασχολούνται με την ομάδα, μεταξύ άλλων από τον Χρήβο Μωρίδη. Μάλιστα, δηλαδή πώς τον έκοψες Γιώργο, βλέποντας τον έτσι, όχι στη φάτσα, όσον αφορά τα θέματα που έχει για να... Επειδή τον ξέρω τον κύριο Μωρίδη, δεν θα ήθελα να εκφέρω καμία άποψη. Ο κύριος Γεωργίου που τον γνωρίζει καλύτερα μπορεί να πει, διότι υπήρχαν γνωστές οι διαμάχες που είχε... Γιώργο, θέλω να μου πεις εάν ανέφερε τα ονόματα των Κυπρίων συνεργατών του. Δεν ανέφερε τα ονόματα των Κυπρίων συνεργατών του, απλά είπε ότι δεν είναι μόνο, η Ηρακλής δεν είναι Μωρίδης,
είναι και όλοι αυτοί που ασχολούνται με τον Ηρακλή. Δεν θέλησε να γενικεύσει, γιατί υποτίθεται ότι πήγαμε για μία ερώτηση και του κάναμε 8. Καταλαβαίνεις Γιώργο, ότι δεν θα ήθελα να το φέρω σε δύσκολη θέση, σε πολύ δύσκολη θέση, και μάλιστα οι ερωτήσεις μου ήταν τέτοιες που έπρεπε να είναι πολύ ψύχρεμος και να είναι γρήγορο, δηλαδή η απάντησή του να μην κολλάει και να μην δείξει ότι δεν μπορεί να απαντήσει. Ήταν δύσκολες οι ερωτήσεις με τον τρόπο. Ανέφερε τι ποσό είναι διατεθειμένη αυτή η ομάδα να βάλει σαν πρώτη δόση στον Ηρακλή. Δεν ανέφερε ποσό, είπε